Βεβαίως, πάτε χαμένοι όλοι σας. Τι τρέχει? Γενική επιστράτευση. Χαρά στο κέφι σας. Αν δεν με πιστεύεις, πήγαινε ρίξε μια ματιά στα πέρα του Μάντου. Ο βασιλιάς είναι εκεί και σκιανέρει στρατιώτες. Να τους κάνει τι παναθεμά μου. Να τους αναδιάσει λέει στα σύνορα, να κάνουν όλοι μαζί. Βρε. Να βοηθεί ο Θεός και να προχωρήσει. Βρε και κάνει τον λόγο να τους πάμε. Οι τρεις που έχουμε είναι κιόλας από κοντά. Κάντε γούστο, θα φάσουν και εδώ. Ας έρθουν, ναι. Και θα καλοπεράσουν. Τι είμαστε να φοβιέσουν πρώτο μάστορι. Θα πράγμα που είναι ξεκάθαρα από τώρα. Τι ξεκάθαρα δηλαδή. Δεν τα ξέρεις, θα ευχάριστα. Εγώ. Τίποτα δεν ξέρω. Λοιπόν, 40 τάγμα που βασικό και 10 επικό είναι έτοιμα να ανοιχτούν στα καράβια του θείου και να μας έρθουν. Καλώς να μας έρθουν, να τελειώνουμε μια μέρα αρχίτερα. Αμήν, αμήν! Στο Θεό σας! Γιατί αυτό που ένα πλήκο στην κατάληψή μας θα γίνει πώς να το εξελιχθούν. Άσχημα είναι. Καλώς να έρθουμε. Πρέπει πάντα σας το έλεγα. Ευλογάτε το Θεό. Σας έδωσε για βασιλιά έναν επιτάχυν. Σκεφτείτε που καράδες μου να είχατε για βασιλιά κανέναν δυναμικό ψωροδέη, θα σας έσαιρνα τώρα για τις βίω στο καλύτερο. Αγαπάτε το βασιλιά σας. Κανένα δεν ενοχλεί, κανένα δεν ξέρει και κανένα δεν το ξέρει. Αυτό θα πει αρρώτητο άρρωτο. Να είσαι τόσο άνω. Ούτε εσύ να νοιάζεσαι τι κάνει εκεί άνω, και ούτε εσύ, ούτε αυτό να ενδιαφέρεται τι κάνει εσύ εδώ κάτω. Μάλλον μου πει. Τώρα δει για στρατολογία. Ναι, αλλά πώ. Βρίσκω τη εκκλησία. Πέντε, επειδή η κατάσταση πέφτει πίνα, θα κατάσταση με και ένα όλου σα από ένα καταστεράκι. Μπράβο, γεια σα, βαρέλια σου. Εγώ δεν θέλω. Εσύ να μην το πει. Σταμάτη, κρασί στον κόσμο. Γιατί θα παίρνεις σε πόμπι το μάστορι. Πούσι και η σκούλ. Σκιάσου. Είχα ένα μαντουμάντου, παιδιά. Του μαζέψανε κανένα. Πέντε ήρθανε. Πέντε φύγανε. Καλό ρίζινο. Έρχονται εδώ. Κάντε πως δεν τους ξέρετε. Σύμφωνοι. Κύριε, πιθαίνε. Όχι, Σπύρο, είδε μου, μη με θύσετε. Κάποιος το διάσει την πατρική του Ιασμή να το ξέρει πως θα μου προδότησε. Στη θέση σας όλη και λύγηση. Γεια σου, Φίλιππε. Γεια. Τι γίνεται, Μιχάλη. Να κοιμή. Καλησπέρα, κουμπάρε. Καλησπέρα. Σταμάτη, καθάρισε το τραπέζι και τα παιδιά. Πώς είστε, Χρυσάφε. Αμπέτη. Και δεν σας φαίνεται. Σταμάτη, κόλλησε το τραπέζι και την παρέα. Δεν θα καθίσουμε. Γιατί, δεν έχουμε συγγεία ασφάλεια και έχουμε και καλά νέα. Έτσι, πέντε. Έτσι, έτσι. Και καλά νέα, ε. Για πέστε και σε εμάς να θα δούμε. Δεν θα γίνει καμία δεύτερη συνεδρίαση εκεί. Δεν θα ανοίξει μύρη. Μπράβο, θεία. Ετοίμασε τέτοιο λεφούσι. Θα αλλάξω μόνο αλλιώ. Θα βάλω το ρούχα του αλλιώ. Θέλω να ξελωθεί κουμπότρο. Τι λε, δε παιδί. Γι' αυτό σα λέμε. Θα δείτε τώρα ίσκα ίσκα. Είστε και τυχεροί. Κοιτάτε πάνω στην ώρα και να το κατάστημα. Μπράβο. Έξω το βασί μου! Έξω, έξω! Τι φωνάζετε, δικό σου το μαγαζί! Έξω, έξω! Δεν πρέπει να καμπάνεις εδώ μέσα! Πα, και από πότε, εσένα το μαγαζί του με τις καμπάνες έγινε στέκη. Απάνω τους χρήσατε! Είδες πως έρωσε και τους μαζεύει! Ναι, μα τώρα δεν φταίει αυτό! Τι θα μου λέει! Γιατί δεν θα κρύβεις έτσι! Εγώ τους λέω! Άντε βρε, έξω, έξω! Το πολύο, θα με την πείω! Σιδερά, δεν θα πείτε το καλό, για αλλιώς, πέντες! Σύμφωνα! Πολίτες, ξέρετε τι είναι. Και από πού μας έρθει η χαϊροκεφαλή. Είναι η βοήθεια που περιμέναμε για να σωθούμε. Δεν σας γίνεται μια τέτοια προσβολή. Μιλάει ο άνθρωπος. Είναι κατά πώς το πάρεις. Εγώ που πούλησα τη βέρα μου για να πάω ψωμί. Πώς να κάνω για τέτοιες πολυτέλειες, Ελενίτσα μου. Μάθετε τρόπο, το παιδί σε ρώτησε. Μ' άκουσε και το παιδί. Θα κόφουμε τη βέρα σου, βέλα. Αλλά πού πάει η τιμή της πατρίδας και η τιμή των όπλων. Τώρα τη θυμήθηκε η τιμή της πατρίδας. Ποιος έχει την τιμή των όπλων, δείξε μου πρώτα τα όπλα και ύστερα θα σου πω για την τιμή τους. Ζητώ! Καλά διάβασε να δεν γίνεται τίποτα έτσι. Μας κολλάει διαρκώς στο τείχο. Έχουν δίκιο. Μα τα συζητάνε όλη μέρα, βλέπεις. Έχουν γίνει ατσίζες. Ναι, αλλά δεν είναι πρίγκιπας. Δεν είσαι πρακτικός άνθρωπος. Δεν σε βγάζω. Εγώ πάντως λέω να φύγουν. Ποτέ. Εμένα με έχει χάσει το πείσμα τώρα. Τι θέλετε να κάνω. Του λέω, ας πούμε, ένα παιδιά, μη πατρίδες. Σαν να σου λες, δηλαδή, πες από τον κρεμό, θα σου πω παλικάρι. Όχι, ούτε εγώ πέρα. Τι άλλο να πω. Αλήθειες, ότι ο Θεός θα βάλει φόρο σε σήκωση. Θα τους πάρει τα παιδιά τους, τα χωράφια τους. Ε,
Δεν μπορεί να μην τα φαντάζονται. Έχουν κι αυτοί μια πεθαμένη φαντασία. Πολύ του γραφείου. Πάντα θα θερέψει κι λόξαρα, εγώ και μετά μου. Και ραγίστρι και φορτά το δόλωμα, κατάλαβε. Δεν σα δοκιμάσω. Σπύρο. Ξεχάσετε την τιμή των όπλων. Ας πούμε πως είναι πολύ τέλεια στο κοινοβούλιο μας. Σκεφτείτε όμως πως ο εχθρός δεν θα έρθει με το σπάθι στο χέρι. Με το σάπρο στο χέρι, αν σπαθεί. Το δικαίωμα του νικητή θα σφάξει και να αρπάξει. Μας έχει με τον βούρδουλα. Δεν τη βγάζει η τέχνη μας, η γη μας, το ποτάμι μας. Θα τα λέει δικά του. Θα είμαστε ζωντανοί όσο το θέλει αυτός. Θα πεθαίνουμε άμα θέλει αυτός. Και για να είναι σίγουρη η σκλαβιά μας, μας βαστά μέρα και νύχτα ακόμα και τη σκέψη. Με τον φόβο, με την πείνα, τον εμφανισμό. Δυστυχάτε και τώρα, μα είστε ελεύθεροι. Σαν έρθει, θα χάσετε και όσες απόμενε. Αυτά δεν είναι πολυτέλειες. Είναι η ζωή ή η θάνατο. Τώρα παραλίγο να τα πει σωστά. Μα εχθρός δεν ξέρει πως δεν έχουμε τίποτα πια για να μας πάρει. Κι όσοι έχουν ακόμα χάσει, μόνο κύψη το έχουν, μόνο κύψη το σώσουν. Μου λες για φόβο και για εμφανισμό. Σύμφωνοι. Αλλά μα δεν πει το πίδι στην ουρά, δεν θα γυρίσει να σε δαγκώσει. Εγώ δεν θα το Πάμε σκύνο και σκεφτούμε. Δεν είναι έτσι αυτό που θέλει. Να αποστομώνουμε. Ακούστε εδώ, εμεί φεύγουμε. Αλλά ένα πράγμα σου πω. Εμεί οι 5 ή 10 θα πολεμήσουμε. Μόρα σκάλι, χαίρε τα παλιά σα. Και μα το τρώγιο όσο λέτε δεν είναι άδικο. Τ' άλλο κι εγώ. Μόνο που από όσο σου σέβηκε κάτι. Πότε άλλο τύχαμε να τα κάνω τα βασιλιά στην Ρώστη. Πότε άλλο τύχαμε κι εμεί την ευκαιρία να έχουμε ένα λόγο. Ποτέ. Να γιατί εμεί του σηκωθήκαμε. Γιατί αυτή μπορεί να είναι η ευκαιρία μας να έχουμε ένα λόγο και για σήμερα και για αύριο και για μεθαύριο. Γι' αυτό είναι η σωτηρία σας. Μην έκανε τις ταβέρνες για να πίνετε. Κάτω θα σημείς. Σκασμός! Έτσι λες σε λόγους. Ακούστε και για να δες τι γινόταν άλλοτε. Πάντα έτσι ήταν. Το κακό στο καιρό και σένα. Ερχόμασταν μόνο και καμιά ώρα μετά τη δουλειά. Και τώρα τι σου κάνεις να έχεις το νούμερο κάμματο. Για ένα δουλειά η ερημιά η στεναχώρια. Άλλο το τεχνίτη ήταν υπόθεση. Είχε το μυαλό του στη δουλειά του και στην προκοπή του. Το όνειρό του το έφτιαχνε με τα χέρια του. Δεν το γύρευε μέσα στα κρασοβάρελα, όχι. Αφού φαίνεσαι τόσο μυαλωμένος, γιατί άφησε τη δουλειά του να χαλάσει. Εμένα και την κοράζω. Γεια μου, πάμε να φύγουμε από εδώ. Λες ότι μπορούσα να εξώσω και την άφησα. Πώς, αφού όλο το καράβι έτριζε και βούλιαζε. Με νύχια και με δόντια τσάκισε να πασχίζω άσκοπα κι άσκοπα. Τι δουλειά κάνεις? Ξυλουργός. Πρωτομάστορα. Θα ξαναπιάσω δουλειά και όχι άσκοπα. Δήλωσέ μου πρώτα για ποιο λόγο ή για ποιο κέρδος και ύστερα τα λέμε. Για τον ίδιο λόγο που είπαμε ναι, ο αδερφός μου κι εγώ. Έλα και εσύ πάρε μαζί μας, εμείς πάντα συμφωνούσαμε. Τώρα πια! Τώρα ή ποτέ πια. Γιατί δεν το βλέπετε που να πάρει ευχή ότι κάτι δεν ξανά έγινε πάλι γη. Ναι, μα ένας κούκος δεν φέρνει την άνοιξη. Λάλησε πρώτος να αναλύσουν κι άλλοι. Όπα, όπα, τι μας τσαμπουνάτε, τι μας τραβάτε από το τίποτα στο τίποτα. Πού είναι ο στρατός, πού είναι το μαΐ, πού είναι ο αρχηγός. Άσε βρε Σπύρο. Πατρίδα, ένωσα δεν είχαμε. Κι αν πολεμήσετε για αυτά, θα δείτε στρατός, εσείς, αρχηγός, όποιος θα λέει το πιο σωστό. Και ψωμί, ο πατέρας μου δίνει την κορώνα του για να αγοράσουμε στάρι. Δώσ' μου πει. Τι πας να κάνεις. Να αγοράσουμε στάρι και όπλα. Μα είναι οικογενειακό κοιμήλιο. Μπράβο, πριντυπάκι. Θες να είσαι σε οταμία. Θα πάρουμε πίσω την κορώνα, θα την πουλήσουμε και θα έχουμε τα πρώτα μας λεφτά. Δεν μείνανε και πολλά, μα δεν πειράζει. Πάρτε εσύ να σε ταμείας. Ας δοκιμάσουμε λοιπόν. Ας πάει στην ευχή κι εγώ μαζί. Όλοι, όλοι, κι ό,τι θέλει ας γίνει. Στο κάτω κάτω, τι έχουμε να χάσουμε. Δεν το κάνω εγώ. Είμαστε καλλιέργοι του λαός, αλλά έχουμε στήμα. Ζήτω. Ζήτω δυνατά. Ζήτω βασιλιά. Δεν του έχω φορά να ζήτω. Γιατί είμαι αυτό, δεν βλέπει του ενθουσιασμένου που είναι. Μαζί σου ενθουσιασμένοι. Μαζί μου, ξαμαζί μου, βλέπει του ενθουσιασμένου να μου λείπουν. Πάμε και τον Άριστο. Έντε, έλα, έλα, βασιλιά μου, έλα, έλα, δυο λόγια. Όλοι μαζί, ζήτω, βασιλιά. Ζήτω. Και τώρα, δυνατά, προτείνω να αγγελθούμε ίσκα ίσκα και να γυρίσουμε στα σπίτια μας. Όχι στα σπίτια μας, στο ποτάμι, στα σύνορα. Στα σπίτια μας. Στο ποτάμι, στα σύνορα. Σπίτια μας, στα σύνορα, στο ποτάμι. Λέω μου, παιδιά μου, σήμερα, σήμερα, σήμερα.